πολλά πράγματα σε αυτή τη ζωή μπορεί να είναι ένα μεγάλο ψέμα. Όμως η αγάπη με την οποία με περιβάλλετε όλοι σας δεν είναι ψέμα. Είναι η αλήθεια, γιατί αλήθεια είναι αυτό που νιώθουμε. Και εγώ αυτή την αγάπη την νιώθω κάθε Δευτέρα. Από όλους σας, όσοι παρατάτε τις δουλειές σας, τις άλλες ασχολίες σας και έρχεστε εδώ μαζί μου να μοιραστούμε τις μουσικές. Και αυτές οι 2 ώρες είναι μια στιγμή αληθινής ζωής για μένα, αλλά έχω την αίσθηση και για σας. Γιατί μετά από τόσες Δευτέρες και μετά από όλα όσα έχουμε μοιραστεί, έχουμε γίνει πια μια παρέα. Έχουν αναπτυχθεί αισθήματα μεταξύ μας. Νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλον. Και αυτό είναι αληθινή ζωή. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την παρέα που μου κρατήσατε και αυτό το απόγευμα της Δευτέρας. Εκτός απρόπτου θα είμαστε μαζί την επόμενη Δευτέρα από τις 6 μέχρι τις 8 με τις δικές μου μουσικές επιλογές, οι οποίες όμως έχουν να κάνουν και με τις δικές σας παραγγελίες, με τις δικές σας επιθυμίες. Καληνύχτα στη Χρυσάνθη, καληνύχτα στον Εθέρα, καληνύχτα στον Αλέξανδρο, καληνύχτα στο Γιώργο, στο Λάικη, στη Μαρία Κέλ, στον Πάνο. Καληνύχτα στον αγαπημένο Κωστή, καλημέρα στον Μπάντζο, καληνύχτα στην Εύη, καληνύχτα στο Λάικη.